καλώς ήρθατε στο Knitting Box. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε μπορούμε να πλέξουμε παρέα ένα πολύ ωραίο pullover, το οποίο πλέκεται εύκολα γιατί δεν κάνουμε κοψίματα για μανίκια και λαιμόκοψη και έχει τέλεια εφαρμογή. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια που ανεβάζω, κάντε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και αμέσως μετά κλικ στο καμπανάκι που θα εμφανιστεί για να παίρνετε άμεσα ενημέρωση για ό,τι καινούριο βίντεο ανεβαίνει. Τώρα για το συγκεκριμένο pullover θα χρησιμοποιήσω ένα νήμα ακριλικό, πολύ απαλό. Η σύνθεσή του είναι 90% ακριλικό, 10% μπαμπού. Πλέκεται με βελόνες από νούμερο 4 έως νούμερο 5 και εγώ θα χρησιμοποιήσω βελόνες νούμερο 4. Η κάθε κούκλα είναι 100 γραμμάρια και 240 μέτρα. Θα ξεκινήσω και θα ρίξω αρχικά στη βελόνα μου 115 πόντους. Έχω βάλει το νήμα μου διπλό, ξεκινάω από την εσωτερική πλευρά, τεντώνω την κλωστή, πατάω τη βελόνα και έριξα τους δύο πρώτους πόντους. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο και ρίχνω τον τρίτο, τέσσερις πόντι, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 112, 113, 114, 115. Έριξα τους αρχικούς πόντους στη βελόνα μου που είναι 115 και τώρα θα συνεχίσω και θα κάνω ένα λάστιχο 1x1 που σημαίνει θα πλέκω έναν πόντο καλή, θα γυρίσω την κλωστή πίσω από το πλεκτό και θα πλέξω έναν πόντο ανάποδα. Κλωστή μπροστά από το πλεκτό, έναν πόντο καλή. Κλωστή πίσω από το πλεκτό, έναν πόντο ανάποδη. Συνεχίζω λοιπόν και πλέκω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου με λάστιχο 1x1. Δηλαδή πλέκω έναν πόντο καλή, έναν πόντο ανάποδη μέχρι το τέλος της βελόνας. Φτάνω στο τέλος της πρώτης βελόνας, ένας πόντος ανάποδη, ένας πόντος καλή. Και τώρα θα γυρίσω την βελόνα μου και θα συνεχίσω και θα πλέκω καλή πάνω στην καλή και ανάποδη πάνω στην ανάποδη. Από εδώ και στο εξής, δηλαδή από τη δεύτερη βελόνα και μετά, ο πρώτος πόντος στην αρχή της βελόνας και ο πρώτος τελευταίος πόντος θα είναι άπλεκτοι. Αυτό το κάνουμε για να είναι πιο σταθερό το πλεκτό μας και να μην ξεχυλώνει. Ο πρώτος πόντος μου εδώ είναι ανάποδη. Άρα τον περνάω ανάποδη δεξιά στην βελόνα μου. Γυρνάω την κλωστή μου μπροστά από το πλεκτό και πλέκω τον επόμενο καλή.
κλωστή πίσω από το πλεκτό, ένας πόντος ανάποδη, κλωστή μπροστά από το πλεκτό, ένας πόντος καλή. Συνεχίζω μέχρι το τέλος της βελόνας να πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται. Καλή πάνω στην καλή και ανάποδη πάνω στην ανάποδη. Έφτασα στο τέλος της δεύτερης βελόνας. Εδώ είναι ο πρώτο-τελευταίος πόντος, που όπως σας είπα δεν θα τον πλέκουμε, αλλά θα τον περνάμε άπλεκτο δεξιά στη βελόνα μου. Είναι να τον πλέξω καλή, αλλά δεν τον πλέκω. Τον περνάω καλή δεξιά στη βελόνα μου. Γυρνάω την κλωστή μου πίσω από το πλεκτό και πλέκω τον επόμενο ανάποδη. Προχωράω τώρα στην τρίτη βελόνα με τον ίδιο τρόπο και πλέκω καλή πάνω στην καλή και ανάποδη πάνω στην ανάποδη. Ο πρώτος μου πόντος άπλεκτος δεξιά στην βελόνα, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, και θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο και θα πλέξω συνολικά 28 βελόνες. Αυτή είναι η τρίτη βελόνα που πλέκω. Έπλεξα τις 28 βελόνες με το λάστιχο 1x1 και θα συνεχίσω τώρα με πλέξη ζέρζεϊ καλή, που σημαίνει ότι θα πλέκω την πρώτη βελόνα, τους πόντους μόνο καλή, και γυρνώντας το πλεκτό από την ανάποδη θα πλέκω τους πόντους ανάποδη όπως εμφανίζονται. Βλέπετε ότι στην πρώτη βελόνα, εδώ που θα ξεκινήσω την πλέξη ζέρζεϊ καλή, έχω βάλει κάποια σημαδάκια, που σημαίνει ότι ενδιάμεσα στα σημεία αυτά θα κάνω κάποιες μειώσεις. Θα κλείσω δηλαδή κάποιους πόντους. Ξεκινάω λοιπόν και σας δείχνω ακριβώς τι θα κάνετε. Ξεκινάω την πρώτη βελόνα με την πλέξη ζέρζεϊ καλή, ο πρώτος πόντος άπλεκτος δεξιά στη βελόνα μου και συνεχίζω με τους επόμενους, ο δεύτερος πόντος καλή, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Στο σημείο αυτό, αφού πλέξω τους πρώτους 10 πόντους, θα πάρω τους επόμενους 2 πόντους και θα τους πλέξω μαζί. Και έχω κάνει την πρώτη μείωση. Συνεχίζω, μετράω πάλι 10 πόντους με καλή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μετά τους 10 αυτούς πόντους, πάλι παίρνω τους επόμενους 2 πόντους και τους πλέκω μαζί καλή. Έκανα και τη δεύτερη μείωση. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο μέχρι το τέλος της βελόνας, δηλαδή πλέκω 10 πόντους,
Τώρα είμαι στον τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο, όγδο, ένατο, δέκατο. Και πάλι πλέκω 2 πόντους μαζί και κλείνω άλλον έναν πόντο. Με αυτόν τον τρόπο θα φτάσω στο τέλος της βελόνας. Είμαι προς το τέλος της βελόνας, πλέκω τους τελευταίους 10 πόντους 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και κάνω την τελευταία μείωση πλέκοντας 2 πόντους μαζί και στο τέλος μου μένουν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 πόντι. Η πρώτη βελόνα με την πλέξη Jersey καλή τελείωσε και έχω μειώσει συνολικά 9 πόντους. Από τους 115 αρχικούς πόντους έχουν μείνει τώρα στη βελόνα μου 106 πόντι. Γυρνάω το πλεκτό μου και συνεχίζω τώρα στη δεύτερη βελόνα και πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται ανάποδα. Ο πρώτος πόντος άπλεκτος δεξιά στη βελόνα μου και όλοι οι υπόλοιποι πόντοι ανάποδοι όπως εμφανίζονται. Δεν θα κάνω άλλες μειώσεις. Έκανα όλες τις μειώσεις που πρέπει στην αρχή της πρώτης βελόνας με την πλέξη Jersey καλή και συνεχίζω τώρα με τις υπόλοιπες βελόνες και πλέκω μία βελόνα τους πόντους μόνο καλή και γυρνώντας το πλεκτό από την ανάποδη τους πόντους ανάποδη. Και προχωράω στην τρίτη βελόνα και πλέκω τους πόντους καλή. Συνολικά θα πλέξω 124 βελόνες με την πλέξη Jersey καλή, δηλαδή μία βελόνα τους πόντους μόνο καλή και μία βελόνα τους πόντους μόνο ανάποδη. Έπλεξα 124 βελόνες με την πλέξη Jersey καλή. Το συνολικό μήκος από την αρχή που ξεκίνησα μέχρι αυτό εδώ το σημείο είναι περίπου 35 εκατοστά. Εσείς μπορείτε αν θέλετε να πλέξετε περισσότερες ή λιγότερες βελόνες ανάλογα με το μήκος που θέλετε να δώσετε στην μπλούζα σας. Εγώ θα σταματήσω σε αυτό εδώ το σημείο και θα συνεχίσω κάνοντας ένα λάστιχο 1x1 για να τελειώσω το πάνω μέρος της μπλούζας. Ξεκινάω λοιπόν μετά την πλέξη Jersey καλή και επαναλαμβάνω ένα λάστιχο 1x1 όπου πλέκω έναν πόντο καλή, έναν πόντο ανάποδη, έναν πόντο καλή, έναν ανάποδη, όπως έκανα για το κάτω μέρος, στην αρχή δηλαδή που ξεκίνησα το λάστιχο, συνολικά για 10 βελόνες. Έπλεξα τις 10 βελόνες με το λάστιχο 1x1 και τώρα θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου.
Ξεκινάω λοιπόν και παίρνω τον πρώτο πόντο δεξιά στην βελόνα μου άπλεκτο, πλέκω τον επόμενο πόντο και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Συνεχίζω και πλέκω τον πόντο εδώ και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Με αυτόν τον τρόπο θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στη βελόνα μου. Έκλεισα όλους τους πόντους που ήταν πάνω στη βελόνα μου και το πρώτο κομμάτι τελείωσε. Το συνολικό μήκος μαζί με το λάστιχο που έκανα στο πάνω μέρος είναι περίπου 40 εκατοστά. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα πλέξω και το άλλο κομμάτι. Το μπροστινό δηλαδή κομμάτι και το πίσω κομμάτι θα είναι ακριβώς τα ίδια. Τελείωσα τα δύο κομμάτια για το μπροστινό και για το πίσω μέρος της μπλούζας και τώρα θα σας δείξω πώς θα πλέξετε τα μανίκια. Έχω ήδη ξεκινήσει το πρώτο μανίκι και έχω ρίξει αρχικά στη βελόνα μου 105 πόντους. Έχω συνεχίσει και έχω πλέξει ένα λάστιχο 1x1 όπως έκανα και για τα προηγούμενα κομμάτια για 28 βελόνες και σε αυτό εδώ το σημείο ακριβώς θα ξεκινήσω με την πλέξη ζέρζεϊ καλή που θα πλέκω δηλαδή μία βελόνα τους πόντους μόνο καλή και μία βελόνα τους πόντους μόνο ανάποδα. Ξεκινάω να πλέκω την πρώτη βελόνα με την πλέξη ζέρζεϊ καλή, όμως και για το μανίκι ενδιάμεσα στην πρώτη βελόνα θα μειώσω πόντους όπως έκανα και για τα προηγούμενα κομμάτια και θα το κάνω ως εξής. Θα πλέξω τους πρώτους 3 πόντους, 2, 3 και σε αυτό εδώ το σημείο θα πλέξω 2 πόντους μαζί. Μείωσα έναν πόντο. Πλέκω τους επόμενους 3 πόντους και πλέκω μετά τους 3 πόντους που έπλεξα 2 πόντους μαζί. Μείωσα 2 πόντους. Πλέκω 3 πόντους και μειώνω έναν πλέκοντας 2 πόντους μαζί. Θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο μέχρι το τέλος της βελόνας. Έχω φτάσει στο τέλος της βελόνας, πλέκω 3 και κλείνω ένα πλέκοντας 2 πόντους μαζί. Και στο τέλος μας μένουν 5 πόντοι, 2, 3, 4, 5. Η πρώτη βελόνα τελείωσε και συνολικά έχω μειώσει 20 πόντους ενδιάμεσα, που σημαίνει ότι από τους 105 αρχικούς πόντους που είχα έχουν μείνει στη βελόνα μου 85 πόντι. Συνεχίζω τώρα στη δεύτερη βελόνα. Δεν θα κάνω άλλες μειώσεις για τα μανίκια. Τις έκανα όλες στην αρχική βελόνα. Και συνεχίζω στη δεύτερη βελόνα και πλέκω τους πόντους όπως εμφανίζονται, ανάποδα.
Έπλεξα συνολικά 102 βελόνες με ζέρσι καλή για το μανίκι και όπως σας είπα και στην αρχή, το πουλόβερ αυτό δεν έχει μεγάλο βαθμό δυσκολίας, είναι πάρα πολύ εύκολο. Γιατί κάνουμε όλες τις μειώσεις στην αρχή, δεν έχει κοψίματα και μετά συνεχίζουμε με μία πλέξη ζέρσι καλή. Το συνολικό μήκος από την αρχή που ξεκίνησα για το μανίκι μέχρι αυτό εδώ το σημείο είναι περίπου 46 εκατοστά. Και τώρα θα κλείσω όλους τους πόντους που είναι πάνω στο μανίκι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως έκανα και για το μπροστινό και πίσω κομμάτι. Δηλαδή, παίρνω τον πρώτο πόντο δεξιά στην βελόνα μου άπλεκτο, πλέκω τον επόμενο και περνάω τον προηγούμενο πάνω στον πόντο που έπλεξα. Αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι να κλείνετε τους πόντους τόσο όσο, δηλαδή να μην τους φύγετε, να υπάρχει μια ελαστικότητα, αλλά ούτε και να είναι πάρα πολύ χαλαρή. Θα κλείσω τους πόντους μέχρι το τέλος της βελόνας και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα πλέξω το δεύτερο μανίκι. Τελείωσα όλα τα κομμάτια και θα ξεκινήσω τώρα να κάνω τις ραφές για να συναρμολογήσω το πουλόβερ. Έχω ακουμπήσει το ένα κομμάτι, το μπροστινό κομμάτι πάνω στο πίσω κομμάτι και αρχικά θα ράψω το σημείο των ώμων. Ξεκινώντας από την άκρη θα ράψω περίπου 14 εκατοστά προς το κέντρο. Έτσι θα δημιουργηθεί το ένα κομμάτι των ώμων. Βλέπετε από εδώ το έχω ήδη ράψει. Τώρα εσείς αν θέλετε μπορείτε να το κλείσετε λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Είναι δικιά σας προτίμηση. Στη συνέχεια, αφού τελειώσω με τις ραφές των ώμων, θα φέρω το μανίκι και αφού το μοιράσω στη μέση και βρω το κέντρο, εδώ, θα έρθω και θα το ενώσω στην πάνω άκρη του ώμου και σιγά σιγά θα το ράψω, αφού το σταθεροποιήσω βέβαια με καρφίτσες πρώτα για να μετρήσω τις αποστάσεις, θα αρχίσω να το ράβω σιγά σιγά στο μπροστινό και στο πίσω κομμάτι. Στη συνέχεια θα κάνω τις ραφές κάτω από το μανίκι και θα τελειώσω κάνοντας τις πλαϊνές ραφές. Το πουλόβερ μου τελείωσε. Έραψα και 3 κουμπάκια στον έναν ώμο, καθώς επίσης και από 4 κουμπάκια σε κάθε μανίκι, για να το στολίσω λίγο παραπάνω. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Επίσης μπορείτε να παίξετε και με τα χρώματα και να δημιουργήσετε ένα τελείως διαφορετικό πουλόβερ με πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Εγώ έχω ήδη φτιάξει ένα δίχρωμο και σας το δείχνω. Έχω βάλει και σε αυτό κουμπάκια για να το στολίσω λίγο παραπάνω. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να δημιουργήσετε πολλά διαφορετικά πουλόβερ που όμως πλέκονται πάρα πολύ εύκολα. Το συγκεκριμένο πουλόβερ που έπλεξα και σας έδειξα, αυτό εδώ, είναι ένα size medium για περιφέρεια στήθους περίπου 100 cm. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια που ανεβάζω, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και αμέσως μετά κλικ στο καμπανάκι που θα εμφανιστεί για να ενημερώνεστε άμεσα για ό,τι καινούριο βίντεο ανεβαίνει. Μπορείτε αν θέλετε να με ακολουθήσετε και στα social, Facebook και Instagram. Σας εύχομαι καλή επιτυχία με το δικό σας το πουλόβερ και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε όλοι καλά.